πράγμα που αγάπησε ο Ηλίας στη νέα του γειτονιά ήταν ο φούρνος με τα τσουρέκια. Στην πατρίδα του δεν υπήρχαν τσουρέκια. Μιλούσαν όλοι εδώ στην Ελλάδα. 2 μήνες τώρα προσπάθουσε να μπει στην παρέα της γειτονιάς. Την πρώτη μέρα προστάθησε. Πήγε και τους είπε: «Γεια σας, είμαι ο Ηλία και θέλω να παίξω μαζί σας». «Τι λες, ρε χοντρέ», του είπε ο Μάκης. «Μα σε θέλουμε». Ο Μινάς σημαίνει ο Μάκης, η Μιζή και ο Μονέλος, τα παιδιά μου ήταν παρέα. Οι μέρες πριν να ανοίξει το σχολείο αργούσαν ακόμα και ο Ηλία. Μονάχος βαριόταν κάθε μέρα και πιο πολύ και έτρωγε κρυφά για να περνάει η ώρα. Σιγά σιγά αρχίζει να χάνει και το ύπνο του. Όσα οι άλλοι κοιμούνταν τις νύχτες και έβλεπαν εφέλτες, αυτός έβγαινε κρυφά στην αυλή και κοιτούσε τα αστέρια για να περνάει η ώρα. Όλο το χωριό κοιμούνταν και αυτός κοιτούσε τα αστέρια. Τότε ο δάσκαλος φώναξε τον Μενέλαο στην τάξη και του είπε πως η τιμωρία του θα ήταν πολύ βαριά. Θα έμενε όλη νύχτα ολομόναχος στην τάξη και θα έγραφε στο πίνακα 100 φορές τη φράση «Ποτέ ξανά αταξίες». Στραχάγι το πήρε ψύχρεμα. Όμως, όταν έφυγαν όλοι και κλειδώθηκε το σχολείο, άρχισε να τρέμει από το φόβο του. Η καταιγίδα δεν άφησε να έρθει δυνατή κόβοντας τα καλώδια στους στήλους της ΔΕΗς και μαζί το ρεύμα στο σχολείο έπεσε μάλλον σκοτάδι. Ο Μενέλαος έκλαιγε ολομόναχος και φοβισμένος. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, ένας μήνος νυχτερίδης μπήκε στην τάξη από ένα σπασμένο τζάμι. Ο Μενέλαος φοβόταν όλα τα άγνωστα ζώα και τα πουλιά της νυχτερίδης της